Απάνω τους! Apex? Really? Only Apex. Εντάξει, απλά δεν περιγράφεται με λέξεις. Χαίρετε παιδιά, μεσημεράκι στο Vegas. Το πρωί είδαμε τελικό μπάσκετ, Ολυμπιακό Παναθηναϊκό, πρωταθλητής Ολυμπιακός και μετά World Cup. Τα πράγματα δεν πάνε και τόσο καλά εδώ στο poker. Λοιπόν, νέο concept, θα γράφουμε και πόσα είμαστε viewer. Ο μόνος που είναι εσύ είναι ο Pet, την κορυφή αυτή φοβερή, 18η ημέρα. Φύγαμε για Poker Room Colossus, όλη η ομάδα δεν είναι έτοιμη. Come on, μαλάκες, it's time to go! Έλα, go! Φύγαμε, έλα! Φύγαμε, let's go! Βόλιου, Max Βόλιου! Δώσε, σε θέλω! Άντος, Ρουμάνος, εδώ, πάρτε! Μπογδάν! Στο τραπεζάκι μας, στο Colossus, όχι με Max Late Track αυτή τη φορά, αλλά με 50 Big Blinds και έχω και δικαίωμα για ένα re-entry. Απάνω τους! Κλαθός παιδιά στο πρώτο bullet, δεκάρια εναντίον Ace Queen Suited και διάρκεια, 3-way all in. Εγώ τα δεκάρια και στο δεύτερο ήδη έχω half stack, αλλά δεν πειράζει. Βλέπουμε και τελικό NBA, match νούμερο 6 νομίζω. Nick San Antonio και αν χάσω day off. Μπάστε παιδιά και το δεύτερο bullet. Το καλό νέο είναι ότι έχασα πριν το dinner break, άρα δεν θα χρειαζόταν να περιμένω ας πούμε 75 λεπτά και να χάσω μετά, οπότε έχω κάπως τη μέρα ελεύθερη και θα πάω σπιτάκι να δω τελικό San Antonio Spurs Knicks, New York και μετά άλλο να πάω για ένα βραδινό γυμναστηριάκι και αύριο συνεχίζουμε με δυνατό τουρνουά. Καλημέρα παιδιά, άλλη μια μέρα στην έρημο, εδώ με την παρέα. Σήμερα το πρόγραμμα για μένα έχει 10k Hyper Turbo Bounty και 2 online τουρνουά, ένα 1000 και ένα 600 Mystery. Ενθουσιασμένος για αυτά, λίγο κουρασμένος, αλλά εδώ είμαστε και κάνουμε battle. Εσείς τι έχουμε? 800 μαγκές, ωραία. Out, ένα bullet. Εντάξει, δεν μπορεί να πάει πολύ κακά, ευτυχώς. Πάμε για το bracelet. Στο τραπέζι παιδιά, περιμένοντας παίχτες για να ξεκινήσουμε. Είμαστε μόνο 3 μέχρι τώρα. Το bounty είναι 3k. Άρα κάθε παίχτη που βγάζω παίρνω 3k USD. Φύγαμε! Εδώ είμαστε λοιπόν. Πρώτο ενδιαφέρον χέρι και βρισκόμαστε ήδη στο turn. Ο αντίπαλος έχει ανοίξει από hijack. Κάναμε defend. Check το flop και στο turn βάραμε 1,5 pot. Ο αντίπαλος μας κολλάρει. Και σε αυτό το river που συμπληρώνει χρώμα και κάποιο straight, το hand μου είναι ιδανικό για bluff, μπλοκάροντας flashes όπως ρίγα ντάμα του καρού που μπορεί να έχει αντίπαλος, άσο ρίγα καρό, ρίγα βαλέ καρό. Επίσης και το δεκάρι είναι μια εξαιρετική κάρτα γιατί μπλοκάρει το 19 του μπαστούνιου που το έχει αρκετά αντίπαλο στο check back range του στο flop. Bluff, επιλέγω pot, το οποίο είναι το μεγαλύτερο sizing που βαράω. Θα μπορούσα επίσης να πάω και κάτι σαν 60-70, αλλά με αυτά τα καλά blockers πάμε για μεγάλο. Ο αντίπαλος σκέφτεται λίγο και μας κολλάρει. Δείχνουμε το bluff και δείχνει ρίγα 8 του μπαστούνιου. Μια κακή αρχαία για μας. Το break παιδιά στο tour μας τα πράγματα δεν πάνε τόσο καλά. Έχω μείνει με μισό starting stack, το οποίο ισοδυναμεί τώρα με 30 big blinds. Είναι turbo, τα blinds μεγαλώνουν πολύ γρήγορα. Υπάρχει re-entry το οποίο θα το πραγματοποιήσω, έτσι και χάσω. Φαγητάκι τώρα, cottage με φρούτα. Και τώρα σηκώνω άσο ντάμα suited από το big blind και όντας short stack πηγαίνω all in, έχοντας χάσει κάποια pots προηγουμένως versus low jack raise. Και κάτω flat. Ο πρώτος παίχτης θα πάει πάσο. Ο δεύτερος θα μας κολλάρει για το bounty. Με dama 8 suited. Ιδανικό σενάριο για μας. Αλλά ένα οχταράκι στο flop. Θα μας βγάλει εκτός τουρνουά. Και άκλαυτο στο πρώτο bullet. Okay.
Re-entry και ok τραπεζάκι, καλύπτω 2. Μια χαρά. Οπότε πάμε για τον ποντή τους. Η Ιαπωνία 2-2 στο 90. Πάλι στο Big Blind με το Computer Hand. Dama 7. Θα κάνω defend versus button raise 2.5x. Το flop θα πάει check-check. Το turn θα πάει check-check. Και στο river, φυσικά θα κάνω μια μπλοφίτσα. Ο αντίπαλος μοιάζει ερασιτέχνης. Είναι πιστευτό, πιστεύω το bet. 75% του pot. Κάνω represent ένα οχτάρι, τριάρι. Ίσως κάποιο βάλε εφτάρια. Θα μπορούσα να έχω επίσης, θα έλεγα. Και ο αντίπαλος φαίνεται ότι έχει αρκετά συχνά άσο X. Δυστυχώς θα μας πατήσει το call. Άλλη μια αποτυχημένη μπλόφα. Και συνεχίζουμε. Βαλέδες στο button και versus του chip leader race από low jack με 25 big blinds. Εύκολο 3bet θα έλεγα. Θα ανοίξει πάρα πολύ wide, κυνηγάει τα bounties, μιας και μας καλύπτει όλους. Κάνει call. Άσο 9-9 flop, όχι πολύ καλό. Τσεκάρει, βαρά 20%. Πηγαίνει ο lean χωρίς κανένα νόημα, θα έλεγα. Και είμαι αναγκασμένος να φολτάρω. Και το bust round hand, ανοίγει πάλι ο ίδιος αντίπαλος από hijack και βρίσκομαι στο small blind, as 8 offsuit και κάπου στα 12 blinds, 13 blinds, φυσικά θα μπουνε. Μας κολλάρει με 19 off. 10 στο flop και αντίο. Μπάστε παιδιά, όπως είδατε δεν ήταν το τουρνουά μου. Δεν πειράζει, ήρθα τώρα στο store, το οποίο είναι πάντα πολύ καλό κάθε χρονιά εδώ στο WSOP. Έχουν πολύ ωραία πραγματάκια. Κάτι θα σας πάρω, έχω ετοιμάσει κάτι. Καπέλα ωραία, έχουν hoodie. Και τώρα, επειδή έχασα νωρίς, θα πάω στο 800 που ξεκίνησε στις 10 η ώρα το πρωί. Τώρα είναι κάπου 3-4, οπότε μπορώ να γραφτώ ακόμα. Συνεχίζουμε το grind, δεν πτωούμαστε, έχουμε και τα online σήμερα. Στο τραπεζάκι μας μπήκαμε και κάτω, μια χαρά, δικαίωμά μας. Μέσος όρος ηλικίας πολύ υψηλός. Όχι ότι εγώ το χαμηλώνω, αλλά εντάξει, οκ. Μπάστε παιδιά, τα πάντα όλα. 2 bullets και στο 800. Δεν ήταν η μέρα των all-in σήμερα. Το πρώτο έφυγε άσο 2 off, εναντίον 7-4 suited, 14 big blind. Το αντίπαλος μας πάτησε call pre-flop. Και το δεύτερο πεντάρια εναντίον των άσων μου. 5 στο 10 και γεια σας. Δεν πειράζει, κακό run, αλλά οκ. Ευελπιστώ να τρέξω καλά σε ένα tour μαζεμένα για να το κερδίσω. Τώρα online, 2 τουρνουά bracelets από το σπίτι. Ηλιοθεραπεία και online poker. 2 τραπεζάκια. Δεξιά χιλιάρι. Bracelet event και αριστερά 600 mystery και αυτό bracelet απάνω τους. Ένα τραπέζι έχει μείνει παιδιά και World Cup Σουηδία να ρίχνει 3 στην Τινησία. Πετ, πες τα προγνωστικά. Τι προγνωστικά έχουμε για το World Cup? Νικήτρια σίγουρα η Γαλλία. Ναι. Πρώτο σκόρερ ο Εμπαμπέ. Το ωραία, αυτό το στοίχημα το έχει παίξει όλο το σπίτι. Πέτρος εδώ, όλοι το έχουν παίξει αυτό. Απόδοση 23 στόνα. 23 στόνα και έχουμε και over under goal. Τι έχουμε? Over 295 γκολ στη διοργάνωση. Σημειώνεται. Γράψτε εκεί να πάρετε χρήμα. Καλά, δεν θα το δουν αυτό. Θα το δουν μετά από ένα μήνα το βίντεο, ρε. Αλλά εντάξει. Full day off σήμερα, παιδιά, και ήρθα για μια πεζοπορία με τα φιλαράκια μου. Μία ώρα απόσταση από την Νεβάδα σε ένα μέρος που λέγεται Valley of Fire State Park. Εντάξει, απλά δεν περιγράφει τι θέαμε λέξεις. Υπάρχουν πολλές πεζοπορίες εδώ, μικρές είναι οι περισσότερες, 10-20 λεπτών, 30 λεπτών. Το είχα βάλει στο μάτι πολύ καιρό αυτό το μέρος,
Απλά δεν είχα ποτέ την ευκαιρία να έρθω. Λοιπόν, παιδιά, μας αφήνουν να κάνουμε μόνο μία πεζοπορία λόγω ζέστης. Και καταλαβαίνω το γιατί. Έκατσα 10 λεπτά έξω. Βαράει απίστευτα πολύ ο ήλιος και η ζέστη. 43 βαθμοί, 45 βαθμοί. Δύσκολο. Λοιπόν, θα κάνουμε τη σύντομη αυτή πεζοπορία. Κάνα 10 λεπτό. Εντάξει, είναι φανταστική η θέα, η διαδρομή. Και κάποια ζωάκια μπροστά. Λοιπόν, θα τα πλησιάσω όσο πιο σιγά γίνεται. Βασικά τη διαδρομή ακολουθώ. Wow. Ω Θεέ μου. Πόσο όμορφα. Με Μουντιάλ, Αγγλία, Κροατία, 5 γκολ. Και ο Πέτ εδώ οριάζει το προγνωστικό. Καλό ματσάκι. Λοιπόν, φύγαμε. Εγώ παίζω 10 και mystery. Εσύ τι παίζεις, Πέτ? 250 δίπστα. Και cash game. Τι έχεις? Οκ. Και το ταμπλό είναι αυτό εδώ. Εμείς οι δύο έχουμε μείνει. Εγώ και ο Πέτ. Μείον 50 και εγώ. Ψι 500 ο Πέτ. Day 22. Εντάξει ρε. Εντάξει. Θα πάμε εσύ, πού θα πάει. Τραπεζάκι, παιδιά, και πρώτη πάσα κερδισμένη με το που έκατσα. Συν 30%. Μια χαρά. Απάνω τους. Παιδιά, στο τουρνουά μας και τα πράγματα πάνε πολύ καλά. Έχω σχεδόν 3 starting stack, 100. Και κέρδισα 2 μεγάλα pot. Στο πρώτο έβγαλα ένα του pair. Το αντίπαλος είχε το pair και τον στάκαρα. Και στο δεύτερο ανοίγει ο κάτω, ένας αλεξονιστής. Εγώ στο button κάνω call με 8-7 της κουπάς και παίζουμε πολύ deep. Το big blind collar επίσης και υπάρχει dead small. Δεν υπάρχει δηλαδή παίχτη στο small blind. 3-way. Ανοίγει 17-2 rainbow. Δεν έχω backdoor flush draw. Check. Παίρνω 8 καρό και δίνει flush draw στο board. Το big blind βαράει 90% περίπου. Κάνω call. Και το river sky dama κάπως blank. Και τώρα αντίπαλος πήγαινε 2 εξποντολίν. Ασιάτης είναι, το σκέφτηκα λίγο και του το πάτησα. Εντάξει, καλό χαντ είναι, του pair. Δεν κερδίζω κάποιο βάλιο όπως φαίνεται, αλλά πάλι call. Και είχε 9-4 του καρού, μια χαρά. Με dinner τώρα με τα αδερφάκια Αγγέλου εδώ μπροστά. Άλλο ένα break, παιδιά, και είμαστε μέσα στο ίδιο stack. Είχα αρκετά σκαμπανεβάσματα, είχα πέσει και μετά ανέβηκα, πήρα 2 τελευταία pots. Σε ένα pot που έπαιξα, ανοίγω μερικάδες από κάτω, μαύρους, το big blind collar και παίζουμε 50 big blinds effective. Dama 19 rainbow, check μισό pot, race, 2,75 επί, κολάρο, 10 sky 9 κούπα και δίνει φλάζο στο board. Όπως είπα, οι ριγάδες είναι μαύροι, δεν έχω κάτι, flash card. Τώρα ο αντίπαλος βαλάει μισό pot. Λίγα λόγια για τον αντίπαλο. Γάλλος είναι, μικρής ηλικίας. Καλούτσικα παίζει. Δεν είναι high stakes παίχτης και δεν ξέρω αν μπορεί να βρει τα bluffs τώρα εδώ που χρειάζεται να μπορεί να βρει. Call φυσικά στο turn. River έρχεται ένα 5 κούπα και τώρα ο αντίπαλος βαράει 10%, 11k στα 103, πρέπει να έχουμε φτάσει. Κάνω call και έχει βάλει 8 χωρίς κούπα και χάνω αυτό το pot. Ok. Μετά πήρα ένα άλλο που έβγαλε ένα το pair και ρέφαρα τις μάρκες πίσω, ας πούμε. Κλείνει τώρα το late registration, την έβγαλε φτηνά με ένα bullet. Θα παίξουμε μέχρι το in the money, κάπου στο 1/3 του field είμαστε τώρα. Αλλαγή τραπεζιού και TV table, παιδιά. Μόρφα, ωραία. Για πάμε λίγο το πρώτο φέτος στο WSOP του Vegas. Ένα break, παιδιά, και δυστυχώς μας αλλάζουν το TV table. Κρίμα και ήταν τόσο ωραία.
Πολύ ωραία εμπειρία με στο TV Table, το έχω ξαναπεί, γουστάρω πάρα πολύ. Το stack μας είναι πολύ καλό τώρα, Pick of the Day, έχω κάπου στα 300k, 5 starting stack, 5,5. Πήρα ένα hand του Zamani, δεν ξέρω αν το είδατε, αν το έδειξε το TV Table. Το τραπεζάκι το λες και δύσκολο, ο Zamani έχει μεγάλο stack, κάνει τα δικά του και οι άλλοι παίχτες είναι αρκετά καλοί όλοι τους. Οκ, είμαστε πολύ κοντά στο bubble, πρέπει να είμαστε κάπου στο 18% του field. Περιμένουμε τώρα να φύγουν κάπου στα 30 άτομα για να πούμε στα λεφτά και να τελειώσει η μέρα απάνω τους. Δεν έδειξαν το τραπέζι μου στην τηλεοπτική σκηνή και φυσικά θα το δείξω εγώ με τη micro κάμερά μου. Το Action έρχεται στο button, ένας πολύ ισχυρός παίχτης από τη Ρωσία, σκέφτεται για ένα λεπτό και πηγαίνει all in για 18 blinds περίπου. Η δράση έρχεται σε μένα, σηκώνω άσο 10 offsuit και εδώ το σκέφτηκα για περίπου 25 δευτερόλεπτα. Είχα όντως απόφαση, πρέπει να κολλάρω, κάνω dominating πολλά από τα Broadway suited που σοβάρει, σαν Ρίγα 10 suited, Ντάμα 10, Βαλέ 10 suited. Οκ, μπορεί να έχει άσο Βαλέ ή άσο Ντάμα που και που, μπορεί να έχει άσο 9 βέβαια, που είμαι μπροστά. Πολλά πέρς επίσης που θα φλιπάρω, call. Ο αντίπαλος τράβωσε λίγο, περίμενε να είχα κάνει το call πιο γρήγορα. Οκ, μεγάλε, είχα όντως απόφαση. Εύτυχος κρατάμε ένα πολύ σημαντικό pot, πλησιάζοντας το in the money. Επόμενο χέρι, βρίσκομαι στο small blind και σηκώνω αυτή την ομορφιά. Limp εδώ, με όλο μας το range σχεδόν, διότι το big blind μας καλύπτει και είμαστε 10 από το in the money. Ο αντίπαλος είναι ο Ren Lin, a.k.a. Lady Gaga και κάνει check. Άσο 16, 3 σπαθιά. Το check εδώ ακούγεται πολύ φυσικό παίξιμο και το κάνω. Ο αντίπαλος θα βαρέσει ένα blind και θα κάνω call. Παιδιά, τα τουρνουά πόκερ είναι ένα παιχνίδι καταστάσεων. Το ίδιο ακριβώς φύλλο μπορεί να παιχτεί εντελώς διαφορετικά ανάλογα με το σημείο του τουρνουά. Αν αυτό το χέρι, για παράδειγμα, παίζονταν στην αρχή ή στη μέση του τουρνουά, κατά πάσα πιθανότητα θα έκανα raise pre-flop. Αν επέλεγα το limp τις περισσότερες φορές θα βαρούσα εγώ ίδιο στο flop και αν έκανα check θα πήγαινα για raise. Όμως τώρα είμαστε πολύ κοντά στο bubble και αυτό αλλάζει τα πάντα. Η αξία των μαρκών δεν είναι ίδια, η πίεση είναι διαφορετική και εγώ πρέπει να προσαρμόσω τη στρατηγική μου. Γι' αυτό με βλέπετε ότι προσεγγίζω το χέρι τελείως διαφορετικά με χαμηλότερο ρίσκο. Αν στο συγκεκριμένο spot βλέπαμε άσο 16 με 2 σπαθιά, εκεί θα πήγαινε για check raise διότι έχω τα νάτσα. Και θέλουμε να κάνουμε raise, να βάλουμε τσιπάκια μέσα. Απλά, επειδή τώρα υπάρχει η πιθανότητα του χρώματος, σούπερ παθητική προσέγγιση, διότι ο αντίπαλος αν έχει χρώμα, δεν θέλουμε να χάσουμε όλα μας τα chips. Turn, είναι ένα blank, τσεκάρω και ο αντίπαλος βαράει μεγαλύτερο size εδώ, κάτι σαν 70-80%, call. Και το river είναι μια μαγεία, εξαράκι, check λοιπόν και ο αντίπαλος κάνει overbet, τέλειο σενάριο, θα πάρω λίγο χρόνο και θα πάω all in ή μάλλον σχεδόν all in, θα αφήσω ένα τσιπάκι πίσω. Ace-6? Really? Only ace-6. Ace-6, mamma mia. Nothing can beat me. Only ace-6. Are you saying ace-6? Can it. I don't think I can fold that hand. I cannot fold this hand, my friend. Water cooler. Ace-6, really? I don't think I can fold that hand. But you know we have flush. You have no flush.
3, 20, 50, Only lose A6. 360. A6? Yes. Oh, A6. I'm sorry. Only lose it to A6 in my play. That's a big cooler. Kai, I'm sorry. I'm really sorry about Sorry, $10 back. I'm really sorry. Ah, I don't like your poker. You hurt me. No. Terrible. Στο ακριβώς επόμενο χέρι, το action έρχεται σε μένα, στο button, με άσο 5 suited, εύκολο lean, Ah, Louis found something. Louis found something. περίπου 20 big blinds στο small blind, το effective και 25 στο big. Δεν μπορούν να κάνουν πολλά οι αντίπαλοι. Παίρνουμε τα blinds, μια χαρά. Είναι ονειρικό να έχεις μεγάλο stack στο bubble, ειδικά σε mystery bounty τουρνουά, όπου τα bounty ξεκινάνε στην day 2, διότι υπάρχει μεγάλη πίεση στους παίχτες. Θέλουν όλοι να κάνουν day 2, ώστε να έχουν access στο bounty price pool, να έχουν τη δυνατότητα δηλαδή να κερδίσουν το μεγάλο mystery bounty αν αποκτήσουν κάποιον, την οποία δεν την έχουν στην day 1. Day 2 παιδιά και in the money, εδώ με τους καλύτερους supporters από την Κύπρο, Ανδρέας και Πετ. Εντάξει, πήγε φοβερά η μέρα, το cooler το είδατε, τρομερά όλα. Αύριο τα bounty μπαίνουν στο παιχνίδι, αυτό μετράει, να δείτε και το price pool τώρα. Είναι τελείως αδιάφορο. 13 και παίρνει ο 24ος και ο 16ος παίρνει 26. Τίποτα ιδιαίτερο, μόνο για τα bounties πάμε, που το κάθε bounty νομίζω θα αξίζει 20k. Πού είστε? Τρελό, 20k, φύγαμε για ύπνο γιατί 2-2,5.